νησί με ξεχωριστή ομορφιά. Η Ανάφη, 30 χιλιόμετρα ανατολικά της Σαντορίνης, έχει μια μεγάλη ευλογία από την Παναγία. Σε έναν από τους φοβερότερους τόπους του κόσμου και σε υψόμετρο 450 μέτρων, οι αδερφοί Αγάπιος και Μελέτιος έχτισαν την παλαιά μονή της Παναγίας της Καλαμνιώτισσας το 1715 και έγιναν οι πρώτοι μοναχοί. Ο δρόμος σταματάει στη Νέα Μονή και από εκεί αρχίζει το δύσβατο και ανηφορικό μονοπάτι. Το ίδιο μονοπάτι ανεβαίνουν κάθε χρόνο παραμονές της Πανηγύριος δεκάδες πιστοί με τον ηγούμενο και τη θαυματουργική εικόνα της Παναγίας. Εκεί αγρυπνούν στη χάρη της και την άλλη μέρα το πρωί επιστρέφουν με ψαλμούς και ύμνους. Εσωτερικά σώζεται ξυλόγλυπτο τέμπλο του 18ου αιώνα. Εξωτερικά, ο μονόχωρος Τρουλιαίος ναός είχε υποστεί καταστροφές από την εγκατάλειψη, αλλά πρόσφατα επισκευάστηκε με τη συνδρομή ευλαβών αναφέων και αναβιώνει το παλιό του μεγαλείο. Θεότο και παρθένε καλαμιώτισσα, κυκλάδων σκέπη μπροστά της φρούρε και καταφύγει και ανάφησε εξαιρέτως μέγα καύχημα. Η δυσκολία πρόσβασης λόγω του απότομου της περιοχής συν το χρόνο έγινε αιτία ερήμωσης της Μονής που μεταφέρθηκε το 1850 στη σημερινή της θέση. Είναι χτισμένη σε επίπεδο έδαφος και στην αυλή του ιερού του Εγλήτου Απόλλωνα. Εκεί που κάποτε προσκυνούσαν τα είδωλα σκεπάζει η χάρη της Παναγίας. Σιγά σιγά και η Νέα Μονή ερημώθηκε. Αργότερα, το 1930, εντάχθηκε ως μετόχη της Μονής του προφήτη Ηλία Θήρας και μέχρι σήμερα εποπτεύεται από αυτήν. Το 1984 το μοναστήρι διαχειρίζεται από επιτροπή. Την επιτροπή αυτή την αποτελούσαν ο κύριος Ιωάννης ο Κολιδάς, ο οποίος ήταν και ο ταμείας της Επιτροπής, εγώ σαν γραμματέας της Επιτροπής και πρόεδρος της Επιτροπής ήταν ο ηγούμενος. Αναλάβαμε τότε εμείς όλη τη φροντίδα του μοναστηριού. Εκείνο που κάναμε όμως δεν ήταν τίποτε άλλο από το να συντηρούμε όσο μπορούσαμε το μοναστήρι. Δεν είχαμε όμως λεπτά για να κάνουμε μεγάλες εργασίες στο μοναστήρι, απλώς μόνο το συντηρούσαμε. Κατά το 1999 ανέλαβε πια το μοναστήρι ο ηγούμενος της Ιεράς Μονής του Προφήτου Ηλίου, ο οποίος είναι και μέχρι σήμερα και έχει κάνει τις μετατροπές και την ανοικοδόμηση που υπάρχει σήμερα.
κεντρικός ναός της Μονής ανακαινίστηκε εξωτερικά και εσωτερικά το 2008 και είναι αφιερωμένος στην Ζωοδόχο Πηγή. Οικοδομήθηκε το 1850 από τον τότε ηγούμενο Μακάριο από την Ανάφη. Πρόκειται για μονόχωρο τρουλιαίο ναό με νεότερο πολύτοξο καμπαναριό. Της μη μακαρίσισεν Παναγία Πάρθε. Στο ναό δεσπόζει η Παναγία η Καλαμιώτισσα, προστάτητα της Μονής και του νησιού. Η θαυματουργή εικόνα με την αργυροεπίχρηση επένδυση πρόκειται για δεσποτική εικόνα της Υπεραγίας Θεοτόκου στον εικονογραφικό τύπο της οδηγήτριας. Η ιερή εικόνα συντηρήθηκε το 2004 και φάνηκε η υπέροχη αγιογραφία. Ευλογητός ηλέσου το παντοκράτορ, που τίσος την ημέρα το φωτί το ηλιακό και τη νύχτα φεδρίνα στις αυγές του πυρώσου, το μήκος της μέρας διαδίδει μας καταξιώσεως και προσεγγίσετε τις αυγές της νυχτός, επάκουσον της δεήσεως ημών και παντός του λαού σου και πάσαν εμείς συγχωρήσας τα οικούσια και τα ακούσια. Γύρω από το καθολικό της Μονής, σε σχήμα τετραγώνου, υπάρχουν τα κελιά και οι χώροι υποδοχής. Ο επισκέπτης βρίσκεται σε μια όαση επίγεια και πνευματική. Σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο βρίσκεται το κοιμήλιαρχείο, όπου φυλάσσονται αντικείμενα θείας λατρείας μεγάλης αξίας. Σταυροί, δισκοπότηρα και ιερά σκεύη έχουν καταγραφεί και συντηρηθεί από ειδικούς με προσοχή. Φυλάσσονται πάνω από 150 εικόνες που συντηρήθηκαν το έτος 2000. Ανατολικά του ναού της Ζωοδόχου Πηγής ανακαινίστηκε το παρεκκλήσιο του Αγίου Μακαρίου. Δίπλα το Κρυβός, εκεί που βρισκόταν ο αρχαίος ναός του Απόλλωνα, έχει διαμορφωθεί παρεκκλήσιο αφιερωμένο στους Αγίους Μάρτυρες Σοκράτη και Απόλλωνα.
Σε μικρή απόσταση βορειοανατολικά της Μονής δεσπόζει το εκκλησάκι του Αγίου Νεκταρίου, κτισμένο το 1970 από τον προηγούμενο Ιωάννη Αρβανίτη. Το 2010 διαμορφώθηκε πρωτότυπο ιερό με 5 παράθυρα και αγιογραφήθηκε. Στο μοναστήρι της Παναγίας της Καλαμιώτισσας οι πατέρες αγωνίζονται για την αναστήλωση της Παλαιάς και Νέας Μονής. Αξιοποιήθηκαν οι πηγές που είναι κοντά στο μοναστήρι και τα εγκαταλελειμμένα κτήματα της Μονής καλλιεργούνται. Αυτό που επιδιώκει περισσότερο όμως είναι η δούλευση στον αμπελώνα του Κυρίου για να αποδίδουν πνευματικούς καρπούς σε δύσκολους καιρούς. Παλιά την παραμονή της Παναγίας μαζευόταν όλοι οι ανάφοι και ερχόταν στο μοναστήρι για να προσκυνήσουν και να γλεντήσουν. Λοιπόν, μαγείρευε ο ηγούμενος, ερχόταν εδώ πέρα, γινόταν τραπέζι, τρώγανε, πίνανε, υπήρχαν τα όργανα και πηγαίνανε και χορεύανε. Και αναγκάστηκε τώρα η αδερφότητα να κόψει αυτό την πανήγυρη και είναι σήμερα πολύ καλή, ερχόμαστε και προσκυνάμε και γίνεται η λειτουργία, γίνεται ο εσπερινός, τα πάντα. Τώρα έχει ανακαινιστεί τελείως, βλέπεις πράσινα απ' έξω, βλέπεις λουλούδια, φαίνεται ένας χώρος με πολύ ζωντάνια. Έτσι λοιπόν, ο επισκέπτης προσκυνητής εκπλήσεται με την τάξη και λειτουργικότητα της Μονής και ενισχύεται πνευματικά με τις συχνές κατανυκτικές ακολουθίες που τελούνται. Το μοναστήρι της Παναγιάς γίνεται ευλογία για τους κατοίκους της Ανάφης και ιερός τόπος κατάνοιξης και προσευχής.